Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, φαίνομαι, γιατί έχω και το κατρέπτη εδώ μπροστά. Λοιπόν, μιας και τώρα έγινα φίρμα, λέμε τώρα, είπα να βγάλω ένα βιντεάκι έτσι και καλά ότι σας χαιρετάω, τους φίλους μου και θαυμαστές πλέον εννοείται, που έχω στο Facebook και εκτός Facebook. Να σας χαιρετήσω όλους, να δώσω πολλά φιλιά σε όλους, ελπίζω να σας αρέσουν τα βιντεάκια μου και να γελάτε όπως γελάω κι εγώ. Η φωνή είναι δικιά μου, όχι αληθινή, αλλά την κάνω κι αυτή. Ελπίζω να σας αρέσουνε, θα ανεβάσουμε κι άλλα πολλά βιντεάκια. Ετοιμάζουμε τώρα ένα και να δώσω πολλά φιλιά και χαιρετισμούς στη φίλη μου την Ιωάννα, τη Φιλελέ. Είναι μία από τις θαυμάστριές μου και αυτός που καυγίζει είναι για άλλη μια φορά ο Τζέρι, ο οποίος μου χαλάει κάθε φορά τα βιντεάκια. Λοιπόν, τα λέμε σύντομα σε ένα ξεκαρδιστικό βίντεο.